το 45. Δεν μπορεί να δυνατά στέλνει την παραπλάγια, ο Ταμέντη γυρίζει ο Κολάρος και κόρνερ από το χέρι του Φαμπιάνσκι. Παράξενη φάση αυτή. Που τη στέλνει ο Ντεμπρούιν. Ο Ντεμπρούιν βάζει το πόδι του. Συγκλωστικό πάει τα μέτρα από την μπάλα. Σίγουρτσον βγάζει γρήγορα μπροστά εκεί όπως είναι ο Γκουντογκάν. Με φάλσο η μπάλα. Δύο καθυστερήσεις. Αν είναι μπάλα, ο κόρνος ζάου είναι. Όχι.